εκπομπή Success Stories αποτελεί τη μοναδική εκπομπή στην ελληνική τηλεόραση που καταγράφει και αναδεικνύει τις καλύτερες ιστορίες επιτυχίας Ελλήνων και Ελληνίδων. Ανθρώπων που είχαν ένα όραμα, προσπάθησαν, δούλεψαν, μόχθησαν και κατάφεραν να δουν τα όνειρά τους να γίνονται πραγματικότητα. Στην εκπομπή μας θα παρακολουθήσετε ιστορίες επιτυχίας από διάφορους κλάδους. Μαζί θα ξετυλίξουμε το κουβάρι της επιτυχίας ανθρώπων από διάφορους τομείς δραστηριότητας. Από τις επιστήμες, τις τέχνες, τις επιχειρήσεις, το management, την ιατρική. Όλοι τους έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό. Είναι άνθρωποι της δημιουργίας, του πάθους, της εργατικότητας, του οράματος. Ο στόχος μας ήταν ένας και μοναδικός. Η δημιουργία υγιών προτύπων επιτυχίας στους νέους. Σε μια χώρα που μαστίζεται από την ανεργία, η οποία έχει χτυπήσει κυριολεκτικά κόκκινο. Σε μια χώρα που είναι βυθισμένη σε μια βαθιά ύφεση, τη μεγαλύτερη μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, πιστεύω ότι η σειρά Success Stories είναι πιο επίκαιρη από ποτέ. Είναι η μοναδική σειρά που μπορεί να δώσει όραμα, μπορεί να δώσει πρότυπα, μπορεί να δώσει πάθος για δημιουργία σε νέους ανθρώπους. Στη σημερινή μας εκπομπή θα παρακολουθήσετε την ιστορία επιτυχίας ή μάλλον, για να είμαστε πιο ακριβείς, την συνέχεια μιας ιστορίας επιτυχίας, αυτή του Ομίλου του Ιατρικού Αθηνών. Μια ιστορία επιτυχίας που ξεκίνησε ο δημιουργός και ο ιδρυτής Γιώργος Αποστολόπουλος και συνεχίζει με μεγάλη επιτυχία ο γιος του Βασίλης Αποστολόπουλος μαζί με τον αδελφό του φυσικά. Σήμερα λοιπόν θα παρακολουθήσουμε την ιστορία, τη διαδρομή που είχε καταγράψει ήδη η δεύτερη γενιά, ο Βασίλης Αποστολόπουλος. Ένας άνθρωπος που, όπως λέει και ο ίδιος, έχει κληρονομήσει από τον πατέρα του το πάθος και την εργατικότητα, το όραμα, τη φιλοδοξία και βέβαια την ικανότητα να πετυχαίνει πάντα τους στόχους του. Όταν ξεκίνησε τη λειτουργία του το ιατρικό το 1984, εγώ ήμουν μαθητής γυμνασίου. Άρα ήμουν σε μια αρκετά ώριμη ηλικία για να μπορέσω να καταλάβω τον κόπο, την αγωνία και τις ατέλειωτες ώρες εργασίας και του πατέρα μου αλλά και της μητέρας μου, η οποία ήταν κοντά του σε όλη αυτή την προσπάθεια. Το ανεκπλήρωτο όνειρο του πατέρα μου ήταν οι μεταπτυχιακές σπουδές στο London School of Economics. Από δικές του διηγήσεις, αυτή η επιθυμία σε μένα είχε δημιουργηθεί να τελειώσω αυτό το σπουδαίο πανεπιστήμιο. Και έτσι λοιπόν πάντοτε είχα σαν στόχο μετά το Λύκειο όχι μόνο να πάω να σπουδάσω στο εξωτερικό, αλλά συγκεκριμένα σε αυτό το πανεπιστήμιο. Κατάφερα, τελείωσα το πανεπιστήμιο αυτό. Στην συνέχεια απέκτησα ένα μεταπτυχιακό τίτλο στη διοίκηση επιχειρήσεων και αργότερα έκανα και μια διδακτορική διατριβή στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας. Όλα αυτά στο πλαίσιο της απόκτησης κάποιων σημαντικών εφοδίων που θα μου επιτρέπανε στο μέλλον να μπορέσω να ηγηθώ αυτής της επιχείρησης. Το 1996, όντας ακόμα μεταπτυχιακός φοιτητής στο Πανεπιστήμιο του Cambridge, ηγήθηκα της προσπάθειας εισαγωγής της θυγατρικής μας εταιρείας του Ιατρικό Παλαιού Φαλήρου στην τότε παράλληλη αγορά του Χρηματιστηρίου Αθηνών. Η εισαγωγή των μετοχών στην παράλληλη αγορά συνοδεύτηκε με μεγάλη επιτυχία και η αμέσως επόμενη αποστολή μου συνέπεσε με την ολοκλήρωση των μεταπτυχιακών μου σπουδών, όταν αντί για καλοκαιρινές διακοπές προέκυψε η εξαγορά του Απολλωνίου Θεραπευτηρίου τότε, κάτι που εγώ ανέλαβα από την αρχή και θα μπορούσα να πω ότι ήταν πλέον το βάφτισμα πυρός στην πραγματική λειτουργία των νοσοκομιακών μονάδων. Ξεκινώντας τότε από ένα νοσοκομείο περίπου 150 κλινών, επεκτάθηκε, δημιουργήθηκαν καινούριες μονάδες και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Ο Όμιλος του Ιατρικού Αθηνών είναι σήμερα
ο μεγαλύτερος οργανισμός παροχής υπηρεσιών υγείας όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε ολόκληρη την νοτιοανατολική Ευρώπη. Σαν αποτέλεσμα του οράματος του Προέδρου μας και πατέρα μου Γιώργου Αποστολόπουλου, που είχε σαν στόχο να δημιουργήσει στη χώρα μας εκείνες τις συνθήκες, ούτως ώστε οι Έλληνες ασθενείς να μην χρειάζεται να ταξιδεύουν στο εξωτερικό για ακόμα και απλές περιπτώσεις προβλημάτων υγείας. Χιλιάδες Έλληνες, αντί να φύγουν στο εξωτερικό, μπόρεσαν και παρέμειναν στη χώρα μας, με όλα τα ευεργετικά αποτελέσματα βεβαίως και την εξοικονόμηση συναλλάγματος για την εθνική μας οικονομία. Το σύνθημα, πέραν του που λέγαμε ότι ένα βήμα πάντα μπροστά πρέπει να είναι όμιλος, ήταν επίσης το ότι οι πόρτες του ιατρικού αντικαθιστούν τις πόρτες των αεροπλάνων. Το ιατρικό πρωταγωνίστησε πλέον και σε μία κούρσα προαγωγής των ιατρικών υπηρεσιών στη χώρα, που και οι υπόλοιποι πάροχοι προσπαθήσανε κατά το δυνατόν να ακολουθήσουν, και έτσι λοιπόν υπήρξε μια συνολική αναβάθμιση των υπηρεσιών στη χώρα μας. Πέραν όμως της ανακοπής της ροής των Ελλήνων ασθενών προς το εξωτερικό, το 1989 κάναμε ένα πάρα πολύ μεγάλο βήμα, εγκαθιστώντας την πρώτη ιδιωτική μονάδα υγείας στην καρδιά της τέως Σοβιετικής Ένωσης, και έτσι λοιπόν σηματοδοτήσαμε πλέον και την εξαγωγή ελληνικών υπηρεσιών υγείας. Βεβαίως η επέκτασή μας στο εξωτερικό συνεχίστηκε, κυρίως με διαγνωστικά κέντρα στις όμορες χώρες των Βαλκανίων. Αυτό που πιστεύω ότι κάνει τον όμιλο του ιατρικού να ξεχωρίζει είναι η ανθρωποκεντρική του φιλοσοφία. Ο κάθε άνθρωπος που θα περάσει το κατόφλι του νοσοκομείου, πέραν του προβλήματος υγείας που αντιμετωπίζει καθεαυτό, έχει και πολλά άλλα προβλήματα που εκείνη την ώρα τον συνοδεύουν. Η ανθρωποκεντρική μας λοιπόν φιλοσοφία δίνει ιδιαίτερη βαρύτητα σε αυτό, όχι μόνο στο να του παρασχεθούν οι υψηλότερες δυνατές ιατρικές υπηρεσίες, αλλά να φροντίσει και στο ψυχολογικό του κομμάτι να βρει μια αντιμετώπιση που εκείνη τη στιγμή θα του κάνει τη διαφορά. Το βασικό συστατικό επιτυχίας του ιατρικού ήταν οι συνεχείς του επενδύσεις στην μοντέρνα ιατρική τεχνολογία και στις καινοτόμες ιατρικές μεθόδους. Από την πρώτη μέρα, ξεκινώντας το 1984 με την εισαγωγή του πρώτου μηχανήματος στεφανιογραφίας στην Ελλάδα και φτάνοντας σήμερα, όπου στα δύσκολα αυτά χρόνια της κρίσης, τα 2 τελευταία χρόνια, οι επενδύσεις του ομίλου σε σύγχρονο εξοπλισμό έχουν ξεπεράσει τα 15 εκατομμύρια ευρώ. Βεβαίως,
Οι επενδύσεις στον εξοπλισμό συνοδεύονται με την προσέλκυση και διατήρηση του καλύτερου ιατρικού δυναμικού, ενός άρτια εκπαιδευμένου προσωπικού και όλα αυτά στις καλύτερες και πιο σύγχρονες ιατρικές εγκαταστάσεις. Υπήρξαμε πρωτοπόροι, όπως άλλωστε και σε πολλούς άλλους τομείς, και στην εισαγωγή της ρομποτικής χειρουργικής στην Ελλάδα. Φέραμε το πρώτο ρομπότ και έκτοτε έχουμε προχωρήσει στην αναβάθμιση των συστημάτων αυτών, αλλά και στην αντικατάστασή τους πλέον με ό,τι πιο τελευταίο διαθέτει η εταιρεία. Και οφείλω να πω ότι παράλληλα είμαστε και ένα από τα λίγα παγκοσμίως εκπαιδευτικά κέντρα που η ίδια η κατασκευάστρια εταιρεία έχει ορίσει. Βασικός άξονας της στρατηγικής μας είναι η απόκτηση όλων των απαραίτητων πιστοποιητικών ποιότητας, είτε αυτά έχουν να κάνουν με τον ιατρικό τουρισμό, είτε έχουν να κάνουν με τις υπόλοιπες εδώ προσφερόμενες υπηρεσίες. Μάλιστα, έχω τη χαρά να σας πω ότι πολύ πρόσφατα λάβαμε και το ISO 14001, το οποίο αφορά την περιβαλλοντική διαχείριση. Ο ιατρικός τουρισμός αφέστατα είναι ένας άξονας στον οποίο προσδοκούμε να φέρει ανάπτυξη στον Όμιλο τα επόμενα χρόνια. Για μας ο ιατρικός τουρισμός δεν είναι κάτι που ασχάτως ανακαλύψαμε. Η λειτουργία του Ιατρικού Διαβαλκανικού Θεσσαλονίκης το 2000 ακριβώς είχε σαν στόχο να προσελκύσει ασθενείς από όλες τις γειτονικές και όχι μόνο χώρες. Στο πλαίσιο της κοινωνικής εταιρικής ευθύνης, και πριν αυτό επιτρέψτε μου να πω γίνει μόδα, από τα πρώτα μας βήματα υιοθετήσαμε τη χρήση της τηλεϊατρικής με απομακρυσμένα χωριά και νησιά της χώρας μας. Παράλληλα όμως δίνουμε και ειδικά προνόμια για τους κατοίκους των περιοχών αυτών να νοσηλεύονται, να μπορούν να ξεγεννούν τα παιδιά τους και οτιδήποτε άλλο χρειάζεται, προκειμένου να δώσουμε κι εμείς αυτό που πιστεύουμε ότι πρέπει να δώσουμε στους ανθρώπους αυτών των απομακρυσμένων περιοχών της χώρας. Σήμερα ο Όμιλος του Ιατρικού διαθέτει 8 υπερσύγχρονες μονάδες. Το ιατρικό στο Μαρούσι, το οποίο περιλαμβάνει και την παιδιατρική και το μευτήριο Γαία. Το ιατρικό στο Παλαιοφάλιρο, το ψυχικό, τη Δάφνη, το Περιστέρι και βεβαίως το ιατρικό διαβαλκανικό στη Θεσσαλονίκη, το οποίο θεωρείται η ναυαρχίδα μας και είναι ένα νοσοκομείο το οποίο θεωρείται ένα από τα κορυφαία της Ευρώπης σήμερα. Ο Όμιλος διαθέτει συνολικά 1.200 νοσηλευτικές κλίνες, απασχολεί 3.000 ανθρώπους και διαθέτει ένα δίκτυο περίπου άλλων 2.800 ιατρών καταξιωμένων συνεργατών. Επίσης, το 2007 προχωρήσαμε στην σύναψη μιας πολύ σημαντικής στρατηγικής συνεργασίας
με τον γερμανικό όμιλο Ασκληπιός, ο οποίος είναι ο μεγαλύτερος ιατρικός όμιλος σε όλη την Ευρώπη και διαθέτει μια μοναδική τεχνογνωσία σε ζητήματα ιδιωτικοποίησης και διαχείρισης μονάδων του δημοσίου. Στην περίοδο αυτής της κρίσης και αυτής της παρατεταμένης ύφεσης, εμείς συνεχίζουμε να σχεδιάζουμε για το μέλλον, το όραμά μας για την επόμενη μέρα και αυτό για το οποίο πασχίζουμε είναι όταν κάποια στιγμή αυτό το κακό όνειρο στη χώρα μας τελειώσει, να βρεθούμε σε μια θέση πολύ πιο δυνατή από αυτή όταν ξεκινήσε η κρίση. Θεωρούμε ότι θα υπάρξει και μάλιστα σύντομα συγκέντρωση στον κλάδο. Αναπόφευκτα αυτό που λέμε consolidation που συμβαίνει και σε άλλους κλάδους, θα έρθει και στον κλάδο το δικό μας. Και ο στόχος μας λοιπόν είναι αφενός να είμαστε πρωταγωνιστές σε μια τέτοια διαδικασία και αφετέρου να μπορέσουμε να υποστηρίξουμε και να συνεχίσουμε την επέκτασή μας στο εξωτερικό, διότι η τεχνογνωσία η οποία διαθέτουμε αυτή τη στιγμή συγκαταλέγεται από τις κορυφαίες σε πανευρωπαϊκό, για να μην πω σε παγκόσμιο επίπεδο. Νομίζω ότι η έννοια της επιχειρηματικότητας είναι παρεξηγημένη στην Ελλάδα. Πολλές φορές βεβαίως όχι αδίκως. Όμως νομίζω ότι είναι καιρός πλέον να γίνει ένας σαφής διαχωρισμός και να μπορέσει η κοινωνία να αντιληφθεί τη διαφορά μεταξύ της κρατικοδίαιτης ή παρασιτικής επιχειρηματικότητας και της υγιούς επιχειρηματικότητας. Αυτή που πραγματικά έχει η χώρα μας ανάγκη και είναι η μόνη η οποία μέσα σε αυτήν την κρίση θα μπορέσει να φέρει την πολυπόθητη ανάπτυξη. Αυτό που ένας σύγχρονος τεχνοκράτης επιχειρηματίας έχει ανάγκη, προτού επενδύσει στα κεφάλαιά του, είναι η σταθερότητα και οι κανόνες στο παιχνίδι. Υπό αυτήν την έννοια, λοιπόν, στη χώρα μας πρέπει ακόμα να γίνουν πολλά βήματα και νομίζω ότι το μεγαλύτερο στίχημα θα είναι στο επόμενο διάστημα η αποκατάσταση όλων αυτών των στρεβλώσεων και όλης αυτής της παθογένειας που όλα αυτά τα χρόνια έχουμε συνηθίσει να ζούμε. Γιατί ακριβώς υπάρχει ο μεγάλος κίνδυνος ο εγχώριος επιχειρηματικός κόσμος να σταματήσει να λειτουργεί με κριτήρια εθνικά και συναισθηματικά όπως κάνει μέχρι σήμερα και αυτό θα είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα όταν θα επιλέξει για επιχειρηματικούς προορισμούς όχι τη χώρα μας αλλά κυρίως χώρες του εξωτερικού. Όπως καταλαβαίνετε, ο ελεύθερος χρόνος μου είναι εξαιρετικά περιορισμένος. Επιλέγω όμως να τον περνάω ποιοτικά με τα παιδιά μου και θεωρώ ότι αυτή μου έτσι η ενασχόληση είναι και ιδιαίτερα αναζωογονητική για μένα.